Η Ελλάδα αποτελεί συχνά χώρα πρώτης άφιξης για πολλούς πρόσφυγες, λόγω της γεωγραφικής της θέσης. Η άφιξη των προσφύγων στην Ελλάδα γίνεται συνήθως μέσω θαλάσσιων είτε χερσαίων οδών, με κυρίες πύλες εισόδου τα νησιά του Αιγαίου και τα βόρεια χερσαία σύνορα. Παρά τις δυσκολίες του ταξιδιού, οι πρόσφυγες προσπαθούν να φτάσουν στην Ελλάδα με την ελπίδα να βρουν ασφάλεια και να ξεκινήσουν μια νέα ζωή. Η ελεγχόμενη δομή προσωρινής φιλοξενίας ετούντων άσυλο σχεστού είναι ένα από τα πολλά καταφύγια προσφύγων στη χώρα μας. Αποτελεί δομή δεύτερης υποδοχής και λειτουργεί από το 2016. Έχει συνολική χωρητικότητα περίπου 1.500 άτομα, ενώ αυτή τη στιγμή φιλοξενούνται περίπου 680. Φιλοξενεί άτομα από Συρία, Ιράν, Ιράκ, Αλγερία, Σιέρα Λεόνε και Αφγανιστάν, καθώς επίσης και άτομα με πολλαπλά ψυχοκοινωνικά προφίλ και πολλές ευαλωτότητες. Οι υπηρεσίες της δομής είναι οργανωμένες για να υποστηρίζουν τις ανάγκες και τις πολλαπλές ταυτότητες των φιλοξενουμένων. Αποτελείται από 6 γραφεία, το καθένα με ένα συγκεκριμένο σκοπό. Ακόμη, στη δομή λαμβάνουν χώρα μαθήματα μη τυπικής εκπαίδευσης, με σκοπό την ενίσχυση των παιδιών στην ελληνική γλώσσα. Πέρα όμως από την τυπική εκπαίδευση, η δομή δίνει βαρύτητα και στην ένταξη των παιδιών στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Για τον λόγο αυτό, υπάρχει η συντονίστρια της τυπικής εκπαίδευσης, κρατώντας έναν διαμεσολαβητικό ρόλο μεταξύ της δομής και του ελληνικού σχολείου. Αυτή τη στιγμή είναι γεγραμμένα περίπου στα 130 παιδιά, αν θυμάμαι καλά. Προσπαθούμε όσο δυνατόν περισσότερο να είμαστε ενημερωμένοι στα αρχεία. Παίρνουμε από το Υπουργείο Μετανάστευσης, δηλαδή ξέρουμε ποιοι έρχονται, ποιοι φεύγουν. Επίσης, λαμβάνουμε πληροφορίες από ειδικά θέματα που μπορεί να έχει ένα παιδί, μπορεί να φύγει παράλληλη, ειδικό προσωπικό και όλα αυτά. Στη συνέχεια, κάνουμε μια αναζήτηση στα σχολεία, να δούμε ποια μπορούν να τα δεχθούν, μετά κοιτάμε και το προφίλ της γλώσσας, ηλικίες, γένειες. Υπάρχει αυτός ο χώρος που κάνουμε τη μη τυπική, αλλά και εμάς εδώ ο χώρος αυτός, τα παιδιά μπορούν να έρθουν είτε με υπολογιστές, τα βιβλία, δραστηριότητες, κάποιες φορές να τα βοηθήσουμε κι εμείς στα μαθήματά τους. Γενικά είναι ένας χώρος επικοινωνίας εδώ. Όλα που βλέπετε είναι από ιδιώτες, είναι από σωματεία, από εταιρείες, από οικογένειες, από σχολεία. Και θα ξυπνήσουν νωρίς, γύρω στις 8 παρά 10, 8 έρχονται τα λεωφορεία να τα πάρουν. Θα μπουν στα λεωφορεία, θα πάνε στο σχολείο, παρακολουθήσουν τα μαθήματά τους, θα επιστρέψουν. Γύρω στη 1.30-2 που επιστρέφουν, θα πάνε στο σπίτι τους, θα φάνε, θα βοηθήσουν τη μαμά στις βουγάδες, θα βοηθήσουν τη μαμά σε διάφορες δουλειές. Κάποιες φορές όμως τα παιδιά μπορεί να μην πάνε σχολείο, γιατί τα παιδιά, συνήθως και αυτά που μιλάνε κάποια ελληνικά, γίνονται οι βοηθοί της οικογένειας και βοηθάνε στη διερμηνία τους γονείς σε διάφορες υπηρεσίες που θα πάνε για τα χαρτιά τους, στην υπηρεσία ασύλου και όλα αυτά. Κάποιο παιδί μπορεί να μην πάει κάθε μέρα στο σχολείο, γιατί μπορεί να χρειαστεί να μείνει σπίτι κάποιες φορές την εβδομάδα για να κρατήσει το αδερφάκι ή να κάνει κάποιες δουλειές στο σπίτι, γιατί είναι μια μονογονεϊκή οικογένεια και η μαμά δεν έχει άλλο τρόπο. Γενικά παίζουν τα παιδιά πολύ ενεργό ρόλο στην λειτουργία της οικογένειας. Θα παίξουν μπάλα, θα πάνε σε σπίτια, θα ανταλλάξουν επισκέψεις, μπορεί να κάτσουν στην παρέα των γυναικών που θα κάτσουν για καφέ, για τσάι μάλλον οι γυναίκες έξω από το σπίτι τους. Πάνω κάτω αυτή είναι η καθημερινότητα των παιδιών. Τάξη υποδοχής. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται 16 μαθητές από τη δομή. Οι μαθητές που προέρχονται από διάφορα μέρη της Αφρικής, της Συρίας, της Αλβανίας, αλλά και από το Αφγανιστάν. Ο ορισμός έχει γίνει με βάση το επίπεδο των μαθητών, αλλά και
και την ηλικία. Να βοηθηθούν στο σχολείο, δεν ήξεραν σχεδόν καμία ελληνική λέξη. Μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε σε κανέναν βαθμό. Ο κύριος στόχος της τάξης υποδοχής είναι να μπορέσει να εντάξει τα παιδιά από τη δομή στο ελληνικό σχολείο και κατ' επέκταση στην ελληνική κοινωνία. Επομένως, ξεκινήσαμε να δουλεύουμε πάνω σε λέξεις και φράσεις που κρίθηκαν αναγκαίες για την καθημερινότητά τους, έτσι ώστε να μπορούν να επικοινωνήσουν διάφορες ανάγκες που έχουν. Άρχισαμε να δουλεύουμε στη σειρά «Γεια σας» που προτείνει και το Υπουργείο Παιδείας. Υπάρχουν 4 βιβλία, είναι το «Γεια σας Άννα» και στις 2 και στις 3 και στις 4, ανάλογα το είδος των μαθητών. Βλέπαμε και το βαλιτσάκι είναι επίσης βιβλίο για παιδιά που μετακινούνται, του Υπουργείου Παιδείας και αυτό. Μπορεί ένας μαθητής να μάθει την ελληνική γλώσσα, έχει να κάνει με άλλους παράγοντες και όχι μόνο με τη διδασκαλία και με τα μέσα διδασκαλίας. Είναι παιδιά που έχουν έρθει στη χώρα μας ζητώντας υποστήριξη, έχουν περάσει δύσκολα, έχουν έρθει με τις οικογένειές τους και δεν έχουν έρθει κάτω από ευχάριστες συνθήκες. Όμως μου ήταν πολύ δύσκολο στην αρχή να μπορέσω να επικοινωνήσω μαζί τους. Γι' αυτό και σιγά σιγά μέσω της γλώσσας του σώματος αναπτύξαμε κοινωνία και κάπως έτσι μπορέσαμε να χτίσουμε γέφυρες επικοινωνίας. Εμάς ο ρόλος μας δεν είναι να καθοδηγήσουμε στο διδακτικό και στο παιδαγωγικό κομμάτι, σε αυτό είναι οι αρμόδιοι φορείς. Εμείς είμαστε συνήθως σαν διαπολιτισμικοί διαμεσολαβιστές, δηλαδή πολλές φορές χρειάζεται να εξηγήσουμε στους εκπαιδευτικούς το θέμα της μαντήλας, το έμφυλο ζήτημα ή να μεταφέρουμε πληροφορίες από την οικογένεια που χρειάζεται να ξέρει το σχολείο και ο εκπαιδευτικός. Συνήθως εκεί γύρω είναι ο ρόλος μας. Ή κάποιες φορές να συνεργαστούμε σε κάποια γιορτή, σε κάποια δραστηριότητα, με τέχνη, με αθλητισμό και τέτοια. Και στα έγγραφα των παιδιών. Όσον αφορά τη συνεργασία με τη δομή προσφύγων, ήταν εκεί για να επικοινωνούμε για οποιοδήποτε πρόβλημα, αλλά και στο πλαίσιο ενημέρωσης με τους υπεύθυνους της δομής. Επίσης, σημαντικό ήταν ότι μας δόθηκε ευκαιρία να μπορέσουμε να παρευρεθούμε σε μια γιορτή της δομής, αλλά και σε μια επιμόρφωση που έγινε μέσα στη δομή. Είχαμε την ευκαιρία να μπορέσουμε να δούμε τον χώρο που αυτά τα παιδιά μένουν, να γνωρίσουμε ανθρώπους της δομής και να κάνουμε διάφορες ερωτήσεις για την καθημερινότητα των παιδιών και να μπορέσουμε να αντλήσουμε οποιασδήποτε πληροφορίες χρειαζόμαστε που μπορούσαν να βοηθήσουν το εκπαιδευτικό μας έργο. Όλοι μαζί εμείς θα φτιάξουμε έναν κόσμο από αγάπη και ελπίδα. Με χρώματα ουράνια θα βάψουμε, η ζωή μας να αλλάξει σε λίγο. Χέρια σφιχτά θα ενώσουμε, οι καρδιές μας θα κερδίσουν τη μάχη. Με ένα φιλί θα ανταμώσουμε, μονάχα όπου υπάρχει αγάπη. So